journey into the heart and soul of Greece. And now, member-supported Hellenic Public Radio Cosmos FM 91.5, a bilingual Greek-American radio program coming to you every day through WNYE 91.5 FM from the Demetrios and Georgia Kaloidis Broadcasting Studios to the greater New York area and worldwide through cosmosfm.org. Our programs air Monday through Friday from 7 to 8 p.m., Saturdays from noon to 3:30 p.m., and Sunday mornings from 9 to 1:30 p.m. This broadcast of Cosmos FM is paid for by the Greek American Educational Public Information System, Incorporated. Τι χάρισες αυτή τη δαμπακέρα, αφού για μένα πόνιρα έχεις σκεφτεί, κι αφού στο βάθος θέλεις να με κάνεις πέρα. Τι μου τη χάρισες τη δαμπακέρα, κι αφού στο βάθος θέλεις να με κάνεις πέρα. Τι μου τη χάρισες τη δαμπακέρα αυτή. Μπακέρα σου δεν έπρεπε να πάρω, γιατί τη βλέπω και βαθιά μελαγχολώ. Μέχρι που σκέπτομαι να κόψω το τσιγάρο, για να σε διώξω μια στιγμή από το μυαλό. Μέχρι που σκέπτομαι να κόψω το τσιγάρο, για να σε διώξω μια στιγμή από το μυαλό. Δε μάθησες να δω μια άσπρη μέρα και σου γουστάρει πάντα να με τυραννά, κι ίσως μου χάρισες αυτή τη ταμπακέρα για να μου γίνει και το καπνίσμα βραχνά. Κι ίσως μου χάρισες αυτή τη ταμπακέρα για να μου γίνει και το καπνίσμα βραχνά. Καλησπέρα σας αγαπητοί ακροατές. This is Grigoris Maninakis for another Greek Spin Show today, February 8th, 2021. A sunny day outside, kind of romantic with the snow that we've had for the past few days. I never complain about the snow. I always think what nature gives us and what it provides for us, it's all beautiful. And frankly, personally, on every aspect of nature, I see God. That's the way I approach even a little bit of a hardship when we have to dig out the cars, etc. Anyway,
Today, a special show. It is dedicated to some women voices of our generation, of my generation, that I think you're going to enjoy. And all of this after our initial announcements. Cosmos FM. Support for Cosmos FM is made possible by the support of our members and contributions from... At Investors Bank, one of our goals is helping businesses grow. Whether your company needs an equipment loan, line of credit, or real estate financing, Investors Bank can help. Because our lending decisions are made locally, our bankers can respond quickly with financing solutions to meet your company's needs. 855-IBANK4U or online at myinvestorsbank.com. Investors Bank. Banking in your best interest. Member FDIC, Equal Housing Lender. NMLS ID number 41179. Hellenic Public Radio, Cosmos FM, staff, producers, volunteers, and the GAIEPIS Board of Directors announces its 25th Virtual Filipidis Award Gala, honoring the Hellenic Medical Society of New York for its passionate advocacy of Hellenism and their selfless service during the COVID-19 pandemic. This year's Filipidis Award Gala will take place virtually on February 18th at 7 p.m. Join us as we celebrate 34 years of service, promoting and preserving our Hellenic heritage and broadcasting on WNYE 91.5 FM. For tickets and information, call 718-204-8900 or email at ioannag@cosmosfm.org. The Hellenic American Association for Professionals in Finance invites you to an online discussion entitled The Virus, Variants, and Vaccines. What's next in 2021? On Wednesday, February 24th at noon. For more information and to RSVP, visit www.haba.org. Ενημέρωση. Πολιτισμός. Ψυχαγωγία. Κόσμος FM. Okay, we're back. And you know, I want to make a couple of comments here. It's very difficult and kind of unfair to try to say that within one Greek spin show, you're going to present the female voices of a whole generation fairly, because it's a matter of time. It's really not enough time to pay tribute to every voice. So we'll put as many voices as we can. I'm going to try to limit my commentary. And I mean, I kind of feel a little bit bad about it, but there's no other choice. I looked through many, many songs. And I selected a song for every voice that you're going to hear tonight. But I made a last-minute change because as I was reviewing the show this morning, I realized that today is the day when Marcos Vambakaris passed away. He passed away on February 8, 1972, at the age of 67. And I thought the first song that I'm going to play in the show will be a song dedicated to his memory. So it's a song by Marcos Vambakaris, sang by a female voice, which is not really of my generation. There's a very young voice. She started singing when she was like 14 years old. Today she's 31, but she does a beautiful rendition of a Vambakaris song that you're going to enjoy. Areti Katime doing Vambakaris's Τα όμορφα τα γαλανά σου μάτια. Τα όμορφα τα γαλανά σου μάτια.
Okay, we're back. As I said, now I've already spoken enough. I'm going to try to limit to a comment about every singer that we listen to one liner. And here's the deal. If any of you feel that you would like to have a full show dedicated to any one of those voices, please let me know. Email the station or email me, and I will prepare a show which is fully dedicated to that particular singer. You have plenty of choices, and I leave it up to you. And I'll honor every request. Now, the first two songs, the first one by Sofia Vembo, and what I'm going to say about her is she was born in February 10th, 1910. She passed away on March 3rd, 1978, at the age of 68. Her real name, not her artistic name, was Sofia Bebu. Bebu. She changed it to Vembo. The next song will be by Sotiria Belu. She was born in August 1921. She passed away on August 1997 at the age of 76. And you're going to hear also a song by Sotiria Belu. The one by Sofia Vembo is O Anthropos Mou. She does an excellent rendition of it because she has such a great diction. And Sotiria Belu is going to do a song by Ilias Andriopoulos, Mingles. Χρόνια και χρόνια με τυραννάει κι ούτε μια στάλα δε με πονάει γιατί και ζω κοντά του μες στη μιζέρια χειμώνες τώρα και καλοκαίρια γιατί και με βαριέται και μ' άλλες πάει και μου τα παίρνει και με χτυπάει γιατί μα το λατρεύω κι είναι το φως μου γιατί ναι βλέπεις ο άνθρωπος μου μα το λατρεύω κι είναι το φως μου γιατί ναι βλέπεις ο άνθρωπος μου. Δεν είναι ωραίος και κολυμπάει μέσα στο χρέος γιατί και ένα κουστούμι μονάχα έχει που το φοράει χιονίζει βρέχει γιατί κι όλο τα πίνει κι όλο τα σπάει κι όλο σε μένα μετά ξεσπάει γιατί. Μα το λατρεύω κι είναι το φως μου γιατί ναι βλέπεις ο άνθρωπος μου. Μα το λατρεύω κι είναι το φως μου γιατί ναι βλέπεις ο άνθρωπος μου. Μιλάει για το φεγγάρι και ένα λουλούδι δεν μου έχει πάρει γιατί μονάχα πίκρες μου έχει χαρίσει ποτέ δεν μου έχει γλυκομιλήσει γιατί ποτέ δεν μου έχει χαμογελάσει και ο ερωτάς του με έχει γεράσει. Γιατί μα το λατρεύω κι είναι το φως μου γιατί ναι βλέπεις ο άνθρωπος μου μα το λατρεύω κι είναι το φως μου
γιατί είναι βλέπεις ο άνθρωπος. Μη κλαις και μη λυπάσαι που βραδιάζει. Εμείς που ζήσαμε φτωχοί, του πω σκοτάδι. Εμείς που ζήσαμε φτωχοί, του κόσμου η απονιά δεν μας τρομάζει. Okay, the age difference between the next two singers is about, well, I guess, 6 years. Polly Panu was born in October 1940. She passed away on September 2013 at the age of 73. Her real name was Polytimi Kolliopanu. And of course, she changed it to Polly Panu. The other singer is Yota Lydia. She's still alive.
Today she's, I guess, 86 years old, and her real name was Panayota Mandaraki. Her artistic name, Yota Lydia. A little information about her. She was married when she was 14, and she had her only child, her son, at the age of 15. Enjoy the two songs. Κρίμα τους σκόπους μου και τις θυσίες μου και όσα τράβηξα τόσο καιρό για σένα. Κρίμα τα όνειρα και τις ελπίδες μου, τα πήρω άνεμος και πήγανε χαμένα. Σου άξιζε αγάπη, εσένα δε σου άξιζε στοργή. Έχει στο αίμα σου την αμαρτία, είσαι ένα ψέμα χωρίς ψυχή. Προσπάθησα, πόσο κουράστηκα, πόσο υπόφερα για να σε συμμορφώσω. Όμως γελάστηκα, βάρια πληγώθηκα. Εσύ δεν άξιζες καρδιά για να σου δώσω. Άξιζε αγάπη, εσένα δε σου άξιζε στοργή. Έχει στο αίμα σου την αμαρτία, είσαι ένα ψέμα χωρίς ψυχή. Εσένα δε σου άξιζε αγάπη, εσένα δε σου άξιζε στοργή. Έχει στο αίμα σου την αμαρτία, είσαι ένα ψέμα χωρίς ψυχή. Σε γλυκοφιλώ και να μη σε χορταίνω. Και 1100 να σε γλυκοφιλώ και να μη σε χορταίνω. Άμα να είχα 100 καρδιές να σ' αγαπώ 100 φορές, γιατί μια καρδιά που έχω το σεβδά σου δεν αντέχω. Μουσική.
αγκαλιές, αμέτρητες φορές γλυκά να σ' αγκαλιάζω. Και χίλιες αγκαλιές, αμέτρητες φορές γλυκά να σ' αγκαλιάζω. Να σ' αγαπώ 100 φορές, γιατί μια καρδιά που έχω το σεβδά σου δεν αντέχω. Γιατί μια καρδιά που έχω το σεβδά σου δεν αντέχω. Γιατί μια καρδιά που έχω το σεβδά σου δεν αντέχω. Okay, now, the next two legends, they both passed away. Vicky Moscoliou was born in 1943 and she passed away in 2005 at the young age of 62. Actually, she's the youngest of all the singers that I'm presenting tonight. The other one, the second singer you're going to listen to, is Evgenia Vrachnou, or known as Jenny Vanu. She was born in 1939. She passed away in 1974 at the age of 75. And both great voices. I grew up with the songs, actually, with Vicky Moscoliou. She's a contemporary of mine. She was born in 1943 and I was born a few years later. So enjoy Vicky Moscoliou and Jenny Vanu, or else Evgenia Vrachnou. Δεν κλαίω για τώρα, δεν κλαίω την ώρα του αποχωρισμού. Κλαίω την ώρα του γυρισμού, κλαίω την ώρα του σπαραγμού. Κλαίω για την ώρα που δεν θα πω πια ψυχή να σου πω σ' αγαπώ. Κλαίω την ώρα του γυρισμού με τα σημάδια του χαλασμού. Κλαίω για την ώρα που δεν θα πω πια ψυχή να σου πω σ' αγαπώ. Και κλαίω μπροστά σου χωρίς να τραβώ. Κλαίω την ώρα του γυρισμού, κλαίω την ώρα του σπαραγμού. Κλαίω για την ώρα που δεν θα έχω πια ψυχή να σου πω σ' αγαπώ. Κλαίω την ώρα του γυρισμού με τα
σημάδια του χαλασμού. Κλαίω για την ώρα που δεν θα έχω πια ψυχή να σου πω σ' αγαπώ. Σε βλέπω στο ποτήρι μου. Όταν τελειώσει το πιάτο, δεν ξέρω τι θα γίνω. Σαν ακουρδιστό ρολόι που δεν παίρνει πια στροφή, το μυαλό μου έχει μείνει στη δική σου τη μορφή. Σε βλέπω στο ποτήρι μου και πίνοντας σε πίνω, κι όταν τελειώσει το πιάτο, δεν ξέρω τι θα γίνω. Πίνω απ' τις 9 το βράδυ και φτάσε 3:30 και το νου μου βασανίζει η δική σου θύμηση. Σε βλέπω στο ποτήρι μου πίνοντας σε πίνω, κι όταν τελειώσει το πιάτο, δεν ξέρω τι θα γίνω. Okay, the next legendary singers, they're all alive, thank God. The first one, Haris Alexiou. Her real name, Chariklia Rupaka, or Rupaka. I'm not sure where the accent goes in her last name, but that's what her real name is, Chariklia Rupaka. She was born in 1950. She's still around. She is, by the way, the third highest album seller after George Dallara's number one, Yannis Parios number two, Haris Alexiou number three. 8 of her albums sold more than 11 million copies. A great voice. Haris Alexiou, Chariklia Rupaka. Next is Glykeria. And again, she goes only by her first name. I think very few people know her last name. Her last name from her family, family name was Glykeria Kotsoula. Kotsoula. She was born in Serres in 1953, and she started recording when she was 25 years old. Her first record was Tasmirneika. And the other singer is Eleni Vitali. I'm sorry, Eleni Vitali. Her family name is Eleni Lavida, Eleni Lavida, and she was born in 1954 and she's still around. You're going to listen to them in the following sequence: Eleni Vitali or Eleni Lavida first, Haris Alexiou second, and Glykeria third. Thank you.
βγει ο κόσμος έξω. Την τρέλα πια των γνωστικών δεν γίνεται να αντέξω. Βαρέθηκα, κουράστηκα και πόνεσα τα νιάτα μου στην λογική τα ξόδεψα. Βαρέθηκα, κουράστηκα και αηδίασα τα νιάτα μου στην λογική θυσίασα. Απέξω. Βαρέθηκα, κουράστηκα και πόνεσα τα νιάτα μου στη λογική τα ξόδεψα. Βαρέθηκα, κουράστηκα και ιδίασα λογική θυσίασα. Όταν περνώ σανίζεις, έχεις και φταίδες στη φωτιά. Αχ, Κατερίνα μου γλυκιά και γλυκό τηγανίζεις. Αμάνε Κατερίνα μου, κούζο μου Κατερίνα μου, τα παραπονάκια μου θέλω να στακώ. Σαν τα κάστανα με βάλαν στα βάσανα κι όλα από την πόρτα σου θέλω να περνώ. Τα παραπονάκια μου θέλω να σταλκώ. Hey, ματιά σαν τα κάστανα με βάλα στα βάσανα κι όλα από την πόρτα σου θέλω να περνώ. Σε μάγισσα.
χρυσές σε χαρτορίχτρες. Να δω που χάνεσαι όλες τις νύχτες. Είδα μια γόησα τα μας παθάτη να είναι στο πλάι σου σε ένα κρεβάτι. Βάζεις φωτιά στο σπίτι μας και θα το κάνεις τάχτη. Μα θα τις βάλω γρήγορα τις τρελές σου σε τάξη. Πήγα σε μάγισσες, σε χαρτορίχτες, να δω που χάνεσαι όλες τις νύχτες. Σε χαρτορίχτες να δω που χάνεσαι όλες τις νύχτες. Well, I hope you're enjoying the show. And again, remember, if you would like to have a complete show dedicated to one of those singers, please let me know and I will do it. As many requests I will get, I will fulfill them. We're going to go to a short break for the news and we'll be right back. Ακούτε Κόσμος FM ζωντανά από τα στούντιο Καλοειδή στην Αστόρια. You're listening to Cosmos FM on the air at 91.5 and streaming live on www.cosmosfm.org. We'd like to remind you that the opinions expressed on this program do not necessarily reflect those of the Cosmos FM staff, producers, volunteers, or the Gaiapis Board of Directors. Και τώρα τα νέα από την Ελλάδα, την Αμερική και όλο τον κόσμο. Τα προγράμματα του Cosmos FM σας τα προσφέρουν μέλη του οργανισμού μας, καθώς και οι εταιρείες. Homeric Tours προσφέρει ταξίδια και διακοπές στην Ελλάδα, Κύπρο, Ανατολική Μεσόγειο και Κεντρική Ευρώπη. Με γραφεία στο Manhattan, Astoria, Hicksville, Long Island, Stamford, Connecticut και στην Αθήνα. Homeric Tours 1-800-223-5570. Terras on the Par, ο χώρος για τις κοινωνικές σας εκδηλώσεις με θέα όλη τη Νέα Υόρκη. Το Terrace on the Park προσφέρει υψηλής ποιότητας υπηρεσίες προσαρμοσμένες στις δικές σας επιθυμίες. Εμπειρία, υπηρεσίες και εγγύηση για οποιαδήποτε δεξίωσή σας. Terrace on the Park, στο Flushing. Τηλέφωνο 718-592-5000. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι το Δελτίο Ειδήσεων του Sky με την Άσπα Παναγοπούλου. Το άνοιγμα της πλατφόρμας για τους εμβολιασμούς της ηλικιακής ομάδας 60 έως 64 ετών την Τετάρτη 10 Φεβρουαρίου ανακοίνωσε ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Υγείας Μάριος Θεμιστοκλέους. Οι πρώτοι εμβολιασμοί αυτής της ομάδας θα αρχίσουν στις 15 Φεβρουαρίου με το εμβόλιο της AstraZeneca. Χθες έφτασαν στη χώρα μας 45.000 δόσεις από την εν λόγω εταιρεία και θα υπάρξουν περισσότερες παραλαβές τις επόμενες ημέρες. Παράλληλα, την Παρασκευή 12 Φεβρουαρίου θα ανοίξει η πλατφόρμα για την ηλικιακή ομάδα 75 έως 79 ετών. Σύμφωνα με τον κύριο Θεμιστοκλέους, υπολογίζεται ότι περισσότεροι από 1 εκατομμύριο συμπολίτες μας αυτών των ομάδων θα καλυφθούν εμβολιαστικά εντός του Μαρτίου. Οι εμβολιασμοί ξεπέρασαν σήμερα τους 410.000 που αντιστοιχεί στο 3,9% του πληθυσμού. Από την πλευρά της, η πρόεδρος της Εθνικής Επιτροπής Εμβολιασμών, Μαρία Θεοδωρίδου, ξεκαθάρισε ότι η γονιμότητα δεν επηρεάζεται από το εμβόλιο κατά του κορονοϊού. 638 νέα κρούσματα κορονοϊού και νέα αύξηση στους διασωληνωμένους ανακοίνωσε σήμερα ο ΕΟΔΗ. 276 συμπολίτες μας νοσηλεύονται διασωληνωμένοι, 14 περισσότεροι σε σχέση με χθες. Τέλος, έχουμε 25 νέους θανάτους, με το συνολικό αριθμό των νεκρών ανέρχεται στους 5.997. 321 κρούσματα καταγράφονται στην Αττική, 80 στη Θεσσαλονίκη, 46 στην Εύβοια και 39 στην Αχαΐα. Έγιναν συνολικά 18.152 τεστ. Τη συμμετοχή της Ελλάδας σε κλινικές δοκιμές για τη δοκιμή φαρμάκου που παρασκευάζει το Ισραήλ κατά του κορονοϊού
ανακοίνωσαν στην κοινή συνέντευξη από την Ιερουσαλήμ οι πρωθυπουργοί των δύο χωρών. Παράλληλα, ο Έλληνας Πρωθυπουργός δήλωσε ικανοποιημένος για την υπογραφή συμφωνίας συνεργασίας μεταξύ Ελλάδας και Ισραήλ για τον τουρισμό. Όπως είπε ο κ. Μητσοτάκης, επιχειρηματολογεί για ένα ψηφιακό πιστοποιητικό εμβολιασμού εντός των ορίων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ένα αντίστοιχο πιστοποιητικό με τρίτες χώρες, ώστε να διευκολυνθούν οι μετακινήσεις εν ώψη της τουριστικής περίοδου. Η συμφωνία με το Ισραήλ θα είναι μια δοκιμή και για άλλες τρίτες χώρες, ανέφερε ο κ. Μητσοτάκης, τονίζοντας ότι θέλει να υποδεχθεί όσο το δυνατόν συντομότερα Ισραηλινούς τουρίστες στην Ελλάδα. Από την πλευρά του, ο κ. Νετανιάχου χαρακτήρισε πράσινο διαβατήριο το ψηφιακό πιστοποιητικό εμβολιασμού. Κανονικά θα λειτουργήσουν οι λαϊκές αγορές το ερχόμενο Σάββατο σε Αττική και Θεσσαλονίκη, ώστε να επιμεριστούν οι καταναλωτές σε διαφορετικά σημεία, δήλωσε η αναπληρώτρια κυβερνητική εκπρόσωπος Αριστοτελία Πελώνη κατά την ενημέρωση των πολιτικών συντακτών. Καταγγελία για σεξουαλική κακοποίηση από πασίγνωστο πρωταγωνιστή και σκηνοθέτη έχει κατατεθεί στην εισαγγελία της Αθήνας. Σύμφωνα με πληροφορίες, το θύμα δεν ανήκει στον καλλιτεχνικό χώρο και οι καταγγελόμενες πράξεις διαπράχθηκαν σε βάρος του πριν περίπου 15 χρόνια, και ενώ ο ίδιος ήταν τότε 15 ετών. Στο μεταξύ, στο αρχείο θέτει ο εισαγγελέας τη δικογραφία που άνοιξε μετά τις καταγγελίες της Σοφίας Μπεκατόρου, καθώς όσον αφορά το βιασμό της από παράγοντα της Ομοσπονδίας Ιστιοπλοΐας το 1998, τα αδικήματα έχουν πλέον παραγραφεί και η δικαιοσύνη δεν μπορεί να παρέμβει με την άσκηση ποινικής δίωξης. Στην παλαιότητα του εξοπλισμού και αδυναμία να λειτουργήσουν οι ασφάλειες του συστήματος, αποδίδει ο ΑΔΜΙΕ το χθεσινό blackout, που άφησε για μια ώρα χωρίς ρεύμα 1 εκατομμύριο καταναλωτές σε Αττική, νησιά και Πελοπόννησο. Εν τω μεταξύ, από τα έως τώρα στοιχεία δεν προκύπτει επιβάρυνση της ατμόσφαιρας από τις μετρήσεις που πραγματοποιεί κλιμάκιο των επιθεωρητών περιβάλλοντος μετά την πυρκαγιά στο κέντρο υπερυψηλής τάσης στον Ασπρόπυργο. Επίσης, σύμφωνα με ανακοίνωση από τα Ελληνικά Πετρέλαια, δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας από την αύξηση της φλόγας του πυρσού των δηληστηρίων Ασπροπύργου και Λευσίνας, που οφείλεται στη διακοπή λειτουργίας τους εξαιτίας της διακοπής ηλεκτροδότησης. Κόσμος FM, το ελληνικό κοινοφελές ραδιόφωνο. Okay, we've come to the last part of the show and I think we have time for two more singers, two more songs. The first one is by Marinella, born in May 19th, 1938. Her family name, Kyriaki Papadopoulou. She was, of course, the partner of Kazantzidis and wife of Kazantzidis from 1964 to 1966. And also, she remarried Tolis Voskopoulos from 1973 to 81. She divorced then, and then she finally had a child with her life partner, Fred Serperis. And she has a daughter with him. That's Marinella. And last for tonight is Rena Kumyoti, born in May 1948. She was given the first opportunity with Mimis Plessas. Very distinctive, very nice voice. I believe, and I'm not 100%, but I believe she now lives in Canada. She came here, I mean, in the Americas, and she lives in Canada for many, many years. That's where her family is. I believe that is true, although I'm not 100%. I've read that somewhere. So, have a great week. Thank you for listening. And remember, any kind of a request, let me know, and I will fulfill it if you would like a full program dedicated to any one of those singers that we heard tonight or someone else. Thank you. God bless. Αγόρι μου, στολίδι μου, σαν γέρνεις και μ' αγγίζεις.
πιο πέρα κι απ' τα πέρατα του κόσμου μ' αρμενίζεις. Στάλια, στάλια κι αχόρταγα τα πίνω τα φιλιά σου. Κουρνιάζω σαν αδύνατο πουλί στην αγκαλιά σου. Μάτια, μάτια, τα μάτια σου αγάπη με χορταίνουν. Τη μέρα με πεθαίνουνε, τη νύχτα μ' ανασταίνουν. Στάλια, στάλια κι αχόρταγα τα πίνω τα φιλιά σου. Κουρνιάζω σαν αδύνατο πουλί στην αγκαλιά σου. Άσε να μπω στα χείλη σου τη δίψα μου να σβήσω. Και την καρδιά σου αγόρι μου δροσιά να την ποτίσω. Στάλια, στάλια κι αχόρταγα τα πίνω τα φιλιά σου. Κουρνιάζω σαν αδύνατο πουλί στην αγκαλιά σου. Thank you.
Κόσμος FM, η πιο ισχυρή εγκεφαλική τροφή. Το σημερινό πρόγραμμα ήταν μια προσφορά των εταιριών Antenna Sat, το ελληνικό κανάλι στην Αμερική. Όλες οι τελευταίες ειδήσεις από την Ελλάδα και τον κόσμο. Ψυχαγωγικές εκπομπές, ελληνικές σειρές και το ελληνικό ποδόσφαιρο. Ο Antenna Sat είναι διαθέσιμος από το Greek Elite Park της Dish με πολλά ελληνικά κανάλια σε ολόκληρη την Αμερική. Από την Dish. Στην Investors Bank, στόχος μας είναι να βλέπουμε τις επιχειρήσεις σας να προοδεύουν. Είτε χρειάζεστε δάνειο για να ανανεώσετε τον εξοπλισμό σας, είτε credit line, είτε χρηματοδότηση για αγορά ακινήτου, η Investors Bank είναι εδώ για να σας βοηθήσει. Πληροφορίες στο 855 422 6548 ή στο διαδίκτυο www.myinvestorsbank.com. Investors Bank. Banking in your best interest. Member FDIC. Equal Housing Lender. NMLS ID number 41179. New Greek TV. Η ελληνική τηλεόραση της ομογένειας που για περισσότερο από 29 χρόνια είναι κοντά στους Ελληνοαμερικανούς της Νέας Υόρκης. Νέα ελληνική τηλεόραση. Έρχεται καθημερινά κοντά σας ανανεωμένη στην Time Warner, κανάλι 1600, RCN, κανάλι 523. Πληροφορίες για νέους συνδρομητές www.newgreektv.com και 718-726-0900. Νέα ελληνική τηλεόραση. Η φωνή των Ελλήνων της Αμερικής. This broadcast of Cosmos FM is paid for by the Greek American Educational Public Information System Incorporated. Η συχνότητα του ελληνισμού στη Νέα Υόρκη. Cosmos FM.